Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πρώτο βίντεο, βιντεάρα πιστεύω να βγει. Θα δείξει, πιστεύω, να έχω ένα καλό αποτέλεσμα. Λοιπόν, πριν ξεκινήσω στο βίντεο, στο ταξίδι κτλ, θέλω να πω κάποια πράγματα πρώτα. Ο λόγος που κάνω το βίντεο είναι να βοηθήσω τον κόσμο που θέλει να κάνει το ταξίδι, γιατί δεν είμαι μόνος μου, αποκλείεται. Είμαστε πάρα πολλοί όσοι αγαπάμε τα αυτοκίνητα, τις μηχανές, την ταχύτητα. Θέλουμε να πάμε σε αυτή την πίστα, να τρέξουμε και ειδικά με το δικό μας όχημα ή να νοικιάσουμε. Λοιπόν, τα έχω γράψει γιατί είναι πάρα πολλά. 5 λεπτάκια θέλω να τα πω, γιατί είναι αρκετά. Λοιπόν, θέλω να πω σε αυτό το σημείο ότι το vlog, το βιντεάκι θα τραβηχτεί με το κινητό μου iPhone 12 mini σε 4K 60 fps. Πιστεύω να βγει ένα ωραίο αποτέλεσμα. Δεν είμαι επαγγελματίας, παιδιά, ούτε cameraman, φωτογράφος, video editor, δεν ξέρω και εγώ τι άλλο. Πιστεύω να βγει ένα ωραίο αποτέλεσμα, θα κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ και θα δείξει. Για αρχή να πω τα έγγραφα που πρέπει να έχουμε μαζί μας: ταυτότητα ή διαβατήριο και πράσινη κάρτα. Πράσινη κάρτα είναι ασφάλεια αυτοκινήτου εξωτερικού. Μιλάτε με τον ασφαλιστή σας και σας την εκτυπώνει, δεν είναι κάτι, αλλά να δείτε όμως τι πακέτα έχετε έξω, αν έχετε θράψη, οδική βοήθεια, τι ισχύει έξω. Αυτό. Τι άλλο να πούμε. Λοιπόν, εννοείται, παιδιά, συντήρηση αυτοκινήτου. Άριστη συντήρηση, τα πάντα από το Α μέχρι το Ω. Ειδικά όσοι πάτε πίστα και όχι μόνο για το ταξίδι, που το αυτοκίνητο θα πιεστεί 10 φορές πάνω. Πολύ καλά υλικά, καλές ποιότητες, καλές μάρκες, να είναι τα αμάξια όπως πρέπει να είναι. Σωστό. Να πω από αυτά. Λοιπόν, πράγματα πρέπει να έχουμε στο αυτοκίνητο υποχρεωτικά από τον νόμο, και στην Ελλάδα ισχύει αυτό, αλλά οπωσδήποτε πρέπει να τα έχουμε και έξω. Εννοείται, παιδιά, πυροσβεστήρα, kit πρώτων βοηθειών και τρίγωνο. Και θέλει και γυλαίκο. Τώρα με το γυλαίκο το φωσφοριζέι, πράσινο ή πορτοκαλί, αλλά έξω ζητάνε όσα άτομα είναι στο αυτοκίνητο, τόσα γυλαίκα πρέπει να έχεις. Εγώ θα είμαι με τον αδερφό μου, θα έχω 2 γυλαίκα, εντάξει, 2 ευρώ έχουν, 1 ευρώ δεν λέει κάτι. Λοιπόν, ρεζέρβα, παιδιά, αυτοκινήτου πίσω, σημαντικό, και να ξέρετε να την αλλάζετε. Αν έχετε πάθει λάστιχο στο δρόμο, είναι κρίμα ξεμείνετε χωρίς λόγο. Όσοι δεν έχετε ρεζέρβα, έχετε run flat. Run flat είναι ελαστικά τα οποία μπορούν να κινηθούν σκασμένα, τρυπημένα, δεν ξέρω και εγώ τι. Όσοι δεν έχετε βάλει run flat ελαστικά γιατί είναι πιο ακριβά, βάλτε μια ρεζέρβα πίσω, δεν στοιχίζει κάτι. Αγοράστε μια ρεζέρβα και βάλτε την πίσω. Ή αλλιώς βάλτε λάστιχα run flat. Λοιπόν, τώρα πάμε για την αστυνομία, παιδιά. Για εμάς τους κάγκουρες που έχουμε κάνει αλλαγές, έχουμε κάνει εκείνο, έχουμε κάνει τ' άλλο. Λοιπόν, το αυτοκίνητο πρέπει να είναι. Αυτά είναι τα κυριότερα πράγματα, για να πω. Είναι 9 πράγματα και είναι τα κυριότερα. Πρέπει οπωσδήποτε, δηλαδή, να τα έχετε σωστά, να τα έχετε φτιάξει. 11 εκατοστά από το έδαφος. Αυτό εδώ που βλέπετε είναι 23-24 πόντους κάπου, και το είχαμε μετρήσει. Λοιπόν, ο τροχός, δεύτερον, ο τροχός να μην εξέχει από το φτερό. Όσοι έχετε βάλει offset, ζάντες, αποστάτες, πράγματα τα οποία είναι εκτός από το εργοστάσιο του αυτοκινήτου, εργοσιακά δηλαδή, να βγαίνει έξω από το φτερό, απαγορεύονται. Για την ασφάλεια των πεζών είναι αυτό, έτσι. Λοιπόν, τρίτο, τεντωμένα ελαστικά. Δηλαδή, τεντωμένα ελαστικά, εάν η ζάντα σου είναι επί 7, το λιγότερο που μπορείς να βάλεις είναι 195. Εάν είναι επί 8, το λιγότερο που μπορείς να βάλεις είναι 215. Έτσι, εάν βάλεις τώρα στην επί 8, 205, 195 και η ζάντα εξέχει, δηλαδή βγαίνει πιο έξω από το ελαστικό, την πάτησες. Λοιπόν, 4, εξάτμιση. Εγώ την άλλαξα την εξάτμιση, γιατί τα πέρναγα τα επίπεδα θορύβου. Λοιπόν, ισχύει αυτό, είναι στα 93 δεσιμπέλ στις 4.400. Όσοι δεν θέλετε να αλλάξετε εξάτμιση, κάντε έναν έλεγχο με δεσιμπελόμετρο να μετρήσετε το θόρυβο. 5. Φιλτροχοάνι. Αυτό δεν είναι και τόσο ότι πρέπει, ρε παιδί μου, να βάλει φιλτροκούτι, αλλά αν ακούγεται πολύ, ας πούμε, εγώ παλιά που είχα φιλτροχοάνι, ακούγονταν πάρα πολύ πιο φάση, ακούγονταν πιο δυνατά την εξάτμιση.
Οπότε, εάν σου πούνε άνοιξε καπό και δουν φτροχοάνι, δεν είναι ωραία εικόνα. Καλύτερα να δω το φυτροκούτι. 6. Αεροτομή που εξέχει. Αεροτομή που εξέχει, δηλαδή να βγαίνει εκτός αυτοκινήτου. Και αυτό για την ασφάλεια των πεζών. 7. Φημέ. Ό,τι ισχύει εδώ ισχύει και εκεί. 8. Semi-slicks, ελαστικά. Αυτά απαγορεύονται εκεί. Είναι καθαρά για πίστα. Τα θεωρούν ότι είναι καθαρά για πίστα. Οπότε, ναι, απαγορεύονται. Και επίσης όσοι πάτε χειμώνα, θέλει χειμερινά λάστιχα. Νομίζω από τον... δεν θυμάμαι τους μήνες. Δείτε το στο ίντερνετ αυτό να το δείτε, γιατί ένα τρίμηνο, τετράμηνο νομίζω πρέπει να είναι υποχρεωτικά χειμερινά λάστιχα. 9. Πινακίδα μπροστά, παιδιά. Εντάξει, δεν μας αρέσει η πινακίδα μπροστά, σε κανέναν δεν αρέσει, αλλά πρέπει να την έχουμε. Μπροστά, και όχι μόνο μπροστά, χωρίς πλαστικά, χωρίς καλύματα, χωρίς φημέ, χωρίς τίποτα. Να είναι πεντακάθαρη πινακίδα και να είναι στον προφυλακτήρα μπροστά, να μην λυγίζει δηλαδή στα πλάγια, να φαίνεται η πινακίδα πεντακάθαρα. Αυτά με την αστυνομία. Τώρα πάμε να πω για την πίστα. Ωράρια, χρήματα, κανόνες κτλ. Να ξεκινήσω από το ωράριο. Δευτέρα με Παρασκευή δουλεύει 5 με 7.30. 5 με 7.30 εξαρτάται. Θα βάλω link κάτω να δείτε στο official site της πίστας τα ωράρια και σου λέει, παιδί μου, ημερομηνίες 2-3 μήνες μπροστά, αν έχει, τι ώρες δουλεύουν, αν έχουν φεστιβάλ, αν είναι κλειστή η πίστα και τέτοια. Για να κανονίσετε το πρόγραμμα, γιατί μην πάτε και είναι κλειστή πίστα ή οτιδήποτε. Και το Σαββατοκύριακο δουλεύει 8 το πρωί με 7 το απόγευμα. Εγώ θα πάω Σαββατοκύριακο, θα πάω Σάββατο, ώστε σε περίπτωση που βρέχει, έχει γίνει κάποιο ατύχημα, έχει φεστιβάλ, έχει κλείσει, ρε παιδί μου, για οποιοδήποτε λόγο, να πάω, ξέρω εγώ, πιο μετά μες τη μέρα ή να πάω την επόμενη μέρα. Γι' αυτό θέλω να είμαι εκεί Σάββατο, ώστε να έχω και την Κυριακή σαν καβάτζα, να είμαι καλυμμένος. Λοιπόν, τώρα τις καθημερινές η πίστα είναι στα 30 ευρώ γύρος και τα Σαββατοκύριακα 35 ευρώ. Εντάξει, μια χαρά είναι, 20 χιλιόμετρα πίστα, δεν λέει κάτι. Πάμε τώρα κανόνες πίστας. Σπασμένο μπαμπρίζ. Δηλαδή, εντάξει, άμα τύχει κάτι και σπάσει στο δρόμο και το δουν αυτοί που μπαίνεις στην είσοδο για να μπεις, να ξεκινήσεις, παιδί μου, το γύρο της πίστας, εάν δουν σπασμένο μπαμπρίζ δεν σε αφήνουν να μπεις. Έτσι, λοιπόν, άμα τύχει τώρα αυτό, καλά, την πατήσαμε. Εξάτμιση, όσοι έχετε τώρα από άλλο θόρυβο, έχετε κλαπέτα και ρυθμίζετε και επιλέγετε αν θέλετε να είναι θόρυβο ή πιο δυνατό, για την πίστα ισχύει 130 δεσιμπέλ. Εάν τα περάσετε αυτά, εννοείται ότι τρώτε μπαν και σας βγάζουν, ρε παιδί μου, για αυτή τη μέρα, ξέρω εγώ, νομίζω έτσι πάει. Τη μέρα αυτή που σας κάνουν αποκλεισμό από την πίστα, πρέπει να έρθετε την επόμενη μέρα για να ξανακάνετε και άλλο γύρο. Λοιπόν, πάλι αεροτομή που εξέχει το αυτοκίνητο απαγορεύεται. Μπροστά πινακίδα υποχρεωτική, μην πάτε δηλαδή, έρθα στην πίστα στη βγάλω να βγουν φωτογραφίες καλές και τέτοια. Δεν γίνεται αυτό. Προσπέραση πάντα από τα αριστερά και πάντα flash, ειδοποιούμε τους άλλους. Αν έχετε κάποιους από πίσω μας τέντα, καλό είναι να ανάψουμε flash δεξιά για να καταλάβει ότι τον έχουμε δει, για να μην αγχώνεται κι αυτός και να συνεχίσει η καρφή ευθεία. Κίτρινη σημαία. Η κίτρινη σημαία τι είναι? Ότι έχει γίνει κάτι, έχει συμβεί κάτι πιο μπροστά, κάποιο ατύχημα, οτιδήποτε. Έχουν πέσει λάδια, υγρά, οτιδήποτε. Κόβουμε στα 50 χιλιόμετρα όριο ταχύτητας και δεν προσπερνάμε. Δηλαδή με το που πέσει κίτρινη, ηρεμούμε. Και εννοείται κατευθείαν αλάρμ να ειδοποιήσουμε και τους άλλους πίσω ότι κάτι συμβαίνει. Πάμε τώρα να πούμε για αυτά που δεν τα λένε, παιδιά. Λοιπόν, πρόστιμα στην πίστα. Όλα εκεί πέρα πληρώνονται. Όλα, τα πάντα όλα. Και για πολλά λεφτά, χιλιάρικα. Εάν πέσεις, κάνεις ζημιά στο γκαζόν, στο γρασίδι, χτυπήσεις την μπαριέρα και τις στραβώσεις. Μιλάμε για πολλά έξοδα. Είχα διαβάσει θα βάλω ένα screenshot, αν το βρω, θα το βάλω, να το δείτε κι εσείς. Ένας είχε πέσει στην Πάρα, στην Ένωση και είχε στραβώσει κοντά 26 μέτρα. 1.700 ευρώ. Μόνο αυτό. Βάλε την οδική που τον μάζεψε.
Σε χρεώνει και με το άτομο. Όσα άτομα είστε μέσα, τα χρεώνει 75 ευρώ, 74 για να τα βγάλει έξω. Αν είμαστε 4 άτομα μέσα, κάντε τα μαθηματικά. Λοιπόν, δεν θέλω να μάθω αν ισχύει ή όχι, αλλά είναι πολλά τα έξοδα. Και η οδική λέει είναι 2,60-2,70 να στο βγάλει τα μάξι έξω. Χαμός. Χαμός. Λοιπόν, αυτά είναι τα πράγματα. Εάν έχω ξεχάσει κάτι να πω, σε κάτι να αναφερθώ συγκεκριμένα ή οτιδήποτε, αν έχετε κάτι άλλο να προσθέσετε, γράψτε το στα σχόλια, να το γραφιτσώσω πάνω να ανέβει, να το δει όλος ο κόσμος. Όσοι δουν το βίντεο τέλος πάντων. Γι' αυτό ξαναλέω, ο λόγος που κάνω το βίντεο είναι να βοηθήσω όσο περισσότερο κόσμο μπορώ. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ και τα λέμε στο δρόμο. Καλημέρα σε όλους. Ξεκινήσαμε επιτέλους έτσι μεγάλη μέρα. 20 Αυγούστου ημέρα Τρίτη, ώρα 7 ακριβώς, 7 παρα 10 το πρωί. Φτάνουμε τώρα σε λίγο στη γέφυρα Ρίου Εταιρείου. Πιστεύω να ακούω γιατί πάω και λίγο γρήγορα. Να πω λίγο το πλάνο, τι έχουμε κάνει, πού θα μείνουμε, τι θα φτιάξουμε, πού θα πάμε κτλ. Λοιπόν, ο προορισμός μας αυτή τη στιγμή είναι Νις, Σερβία, θα κοιμηθούμε εκεί το πρώτο βράδυ. Φεύγουμε τώρα, θα πάμε από σύνορα Νίκης. Δεν πάω από τη Θεσσαλονίκη, παιδιά, γιατί έχει περισσότερο κόσμο. Από Νίκη λογικά θα περάσω κατευθείαν 5-10 λεπτά, 15 έτσι στα δυτικά και θα φύγω. Δεν νομίζω να καθυστερήσω. Αυτό. Τώρα θα δείξει. Και μετά παίρναμε Σκόπια. Μια χαρά. Και Σερβία. Θα δούμε. Πάνω όλα καλά. Και βλέπουμε. Τα λέμε σε λίγο. Μόλις περάσαμε Φλόρινα, θα είμαστε σε κανένα 5 λεπτό Νίκη. Τι γίνεται τώρα με τα Σκόπια και τη Σερβία? Δεν δουλεύουν τα δεδομένα. Όσα είναι εκτός Ευρώπης, ό,τι έχουμε πακέτα και αυτά δεν λειτουργούν. Ή βάζετε κανένα πακέτο με δεδομένα και αυτά, ή αλλιώς εγώ θα τα κλείσω τώρα τα δεδομένα, θα κλείσω κινητό. Και έχω τραβήξει ένα βιντεάκι με το tablet. Έχω τραβήξει ένα βιντεάκι με το tablet να δείτε. Έχω μια εφαρμογή live η οποία έχει τις κάμερες όλες από τα σύνορα. Και βλέπεις, παιδί μου, τι κίνηση έχει. Γίνεται χαμός. Από τα κεντρικά σύνορα Σκόπια-Σερβία θα πάω από τα δεύτερα. Τα οποία το GPS δεν τα βγάζει. Δηλαδή πρέπει αναγκάστηκα να τα βάλω στάσεις Α και Β ενδιάμεσα στο σύνορο για να με βάλει από εκεί. Τέτοια φάση. Δηλαδή φτάσαμε στα σύνορα, τίποτα, 3-4 αυτοκίνητα. Έχει προχωράει η δουλειά. Ούτε ένα λεπτό δεν έχω κάτσει. Μια χαρά, θα δούμε, θα δείξει. Πάνε όλα καλά. Μόλις περάσαμε τα σύνορα Ελλάδα, τον έλεγχο της Ελλάδας. Μια χαρά, παιδιά, τίποτα, ούτε ταυτότητα με ζητήσαν, μας είδανε, στο καλό. Πάλι καλά, ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια, εννοείται πάντα ευγενικοί είμαστε, παιδιά, δεν το συζητώ. Ευγενικοί και σεβόμαστε τα πάντα στον δρόμο. Έτσι, για να μην έχουμε προβλήματα. Λοιπόν, τώρα πάμε για τους Σκοπιανούς τώρα. Για να... 3 αυτοκινητάκια, έχει προχωράει η δουλειά. Εντάξει, χαλαρά τα πράγματα, αλλά εντάξει, αφού δεν έχει κίνηση, δεν με πειράζει καθόλου. Να δούμε. Στη σκιά είμαστε, δροσούλα έχει. Μια χαρά. Τρίτη σήμερα να πω, 20 Αυγούστου. Η ώρα είναι 11.30 Ελλάδος, 10.30 εδώ. Σκόπια μέχρι Γερμανία είναι μια ώρα πριν. Οπότε, μια χαρά, μια χαρά, μόλις περάσαμε. Χοντρικά ένα 20 λεπτό. Πολύ καλά. Τυπικά με ελέγξανε στο Σκοπιανί, μου είπε να ανοίξει το καπό αυτός. Δεν έκανε ούτε 2 δευτερόλεπτα, είδε εκεί, στο καλό. Μια χαρά, ξεμπερδέψαμε. Τώρα πάω να φυλώνω καύσιμα που είμαι στο έχω ακόμα. Και τα λέμε τώρα στα σύνορα Σκόπια-Σερβία. Από τα δεύτερα σύνορα, έτσι, γιατί τα πρώτα δεν περνάμε το tablet. Κάτι ακόμα, παιδιά, που ξέχασα να αναφέρω στην αρχή του βίντεο είναι ότι εμείς, μιλάω και για μένα γιατί εγώ έχω τις παλιές πινακίδες. Όσοι έχουμε τις παλιές πινακίδες που είναι χωρίς το GR, αριστερά δηλαδή, πρέπει να βάλουμε υποχρεωτικά αυτό το κολλητάκι GR προς πίσω. Και Σκόπια-Σερβία θέλουν ανοιχτά τα φώτα και την ημέρα. Αυτά. Τώρα είμαστε χαλαρά εδώ. 70 χιλιόμετρα όριο μέχρι να μπούμε λίγο στο κεντρικό δρόμο. Μια χαρά είμαστε. Λοιπόν, είμαστε τώρα αυτοκινητόδρομο Σκόπια. Παιδιά, εδώ είναι χάλια. Και αυτοκινητόδρομο χάλια και μέχρι να φτάσουμε στο αυτοκινητόδρομο χάλια. Έχει ωραία θέα, έχει ωραία φύση, ναι, εντάξει, αλλά χάλια, οι δρόμοι, παιδιά, είναι χάλια. Οπότε όσοι έχετε χαμηλωμένα αυτοκίνητα, και εγώ χαμηλώσιμο και τα μάξι είναι πολύ σκληρό,
είναι ok. Δηλαδή θα το ξανά κάνα, θα ξαναπεράσω, ναι, ok, αλλά μην έχετε τώρα ζαντούλες με λαστιχιά και τέτοιο, δεν θα μείνει τίποτα. Η ζάντα θα στραβώσει 100%. 100% δεν λιτώνετε. Να έχετε λαστικά και να είστε άνετοι. Εντάξει, σημείωση καλή αυτή γιατί οι δρόμοι παιδιά είναι χάλια. Τώρα σε καμιά ώρα φτάνουμε σύνορα για Σερβία, τα δεύτερα σύνορα, να δούμε και εκεί τι θα συναντήσουμε. Να πω και για τα καύσιμα, το μάξιμο είναι πολύ οικονομικό ευτυχώς και έχω κάνει λοιπόν μέχρι στιγμής full after oil όταν έφυγα από το σπίτι, από την Αμαλιάδα. Από την Αμαλιάδα μέχρι τα σύνορα Νίκης έκανα ακριβώς 500 χιλιόμετρα. 500 χιλιόμετρα έκαψα 32 λίτρα, 32 μισό, τίποτα. Πόσο είναι 60 ευρώ, 50 κάτι. Full ανασκόπια. Δεν ξέρω τι έχω δώσει, θα τα δω μετά, παιδιά, θα τα βάλω στο τέλος αναλυτικά τη στοίχη σε καυτά. Αλλά αυτό που έχω ακούσει από άλλους και τα καύσιμα εκτός Ελλάδας είναι πιο καθαρά. Δεν καίγονται, παιδιά. Δεν καίγονται. Τώρα έχω κάνει 100 χιλιόμετρα και έχω κάψει 5-10 ευρώ. 100 χιλιόμετρα. Τίποτα. Λοιπόν, αλλά ήμουν κατηφόρα, έτσι. Δηλαδή δεν πάω να καγκάζει σχεδόν καθόλου. Αλλά θέλω να δω τι ισχύει πραγματικά, δηλαδή, γιατί μου κάνει εντύπωση. Αλλά είναι πολύ κατηφορικός ο δρόμος. Γενικά. Οπότε θα βγάλω πολλά χιλιόμετρα. Είμαστε τώρα στα τρίτα διόδια στα Σκόπια. Έχει λίγη κίνηση τώρα εδώ πέρα. Δηλαδή είμαστε κανένα 5 λεπτό ήδη. Το όχι 3 λεπτά. Και θα κάτσουμε κανένα 10 λεπτό ακόμα όπως το βλέπω. Εντάξει, τι να κάνουμε. Έφτιαξε ο δρόμος κάπως. Κάπως έφτιαξε ο δρόμος τώρα στο τέλος. Δηλαδή τώρα στην τελευταία μια ώρα. Θέλει φόρτιση αυτό, στην τελευταία μια ώρα. Μια χαρά. Πάμε από μια πάρα πολύ ωραία διαδρομή για να βγούμε Σερβία. Τώρα σε 5 λεπτά λέει φτάνουμε τα σύνορα. Τίποτα παιδιά, μια χαρά. Δεν κάναμε ούτε 5 λεπτά. Περάσαμε διπλό έλεγχο από τους Σκοπιανούς. Μου είπα να ανοίξει το καπό και εντάξει, μίλαγε σπαστά ελληνικά αυτή. Είχε φάση. Είχε όρεξη για κουβέντα. Μετά έλεγχο και από τη Σερβία. Τίποτα, μια χαρά και αυτοί το ίδιο που στάνανε. Ξέρανε και τις ομάδες ελληνικές στο ποδόσφαιρο. Αλλά μια χαρά όλα. Συνεχίζουμε. Εντάξει, αυτή η διαδρομή έχει κάποιες τροφούλες, αλλά ευχαριστιέσαι και γλιτώνεις πολύ χρόνο, πολύ κίνηση. Να κάνουμε τώρα από αυτό το δρόμο κανένα μισάωρο, μια ώρα νομίζω παραπάνω, δεν είναι κάτι. Και αυτό επειδή πάμε σιγά. Αλλά ο δρόμος είναι εξαιρετικός. Πάλι καλά δηλαδή, για το χάμπος. Αυτές είναι οι στροφές, οι χειρότερες να πεις ότι κάτι έχει. Κατά τα άλλα πάμε σταθερά πορεία. Ανεβαίνουμε. Εντάξει, γενικά παιδιά τα Σκόπια, από τα Σκόπια μέχρι εδώ ήταν όλο κατηφορικό. Πραγματικά σε ελάχιστα σημεία πάτησα λίγο γκάζ να πεις ότι όπα, ωραία. Θα βάλω πρώτη γιατί πολύ ψηλά. Όπα, πατάει. Έχω μεγαμπάιτ το χώρο. Δεν φαίνει κι άλλο, πάει ψηλά ρε, ναι. Κοίτα ωραίες διαδρομές, πολύ ωραία πράγματα. Και εμείς τα έχουμε αυτά. Ταξιδεύουμε που ταξιδεύουμε, δεν έχει κάτι άλλο. Μόλις μπήκαμε στα διόδια στον αυτοκινητόδρομο της Σερβίας προς τον Νις. Μια χαρά παιδιά, είχε παίρνεις καρτελάκι εκεί, χαρτάκι. Και μου διάβασε την πινακίδα επί τόπου, κάνει εντύπωση, κατευθείαν. Και τώρα συνεχίζουμε, παίρνουμε αυτοκινητόδρομο. Μια ώρα λέει το GPS, μια ώρα και 10 λεπτά. Παιδιά, εξαιρετική δρόμη στη Σερβία, μου έχει κάνει εντύπωση, είναι πεντακάθαρα όλα και ο δρόμος δεν κάνει ούτε εκεί. Και είναι άδειος για κάποιο λόγο, δεν υπάρχει αυτοκίνητο. 130 τα όρια εδώ, μια χαρά είμαστε. Καλημέρα σε όλους, τώρα φεύγουμε από Σερβία για Κροατία, Ζάγκρεμπ. Είδα λίγο στην εφαρμογή με τις κάμερες και αυτά στα σύνορα έχει λίγο κόσμο. Οπότε θα πάμε από το SID, τα δεύτερα δηλαδή σύνορα. Είναι ψηλό άδεια.
Αλλά μέχρι να φτάσω θα το ξανατσεκάρω να δω τι θα γίνει. Αλλιώς θα πάμε από το τρίτο ή τέταρτο ή και το πέμπτο που είναι το Nestin, που είναι πιο κοντά αυτό σε σχέση με τα άλλα δύο. Θα δούμε, εξαρτάται. Μόλις κάναμε μια στάση γιατί δεν είχα ίντερνετ να δω τι γίνεται στα σύνορα. Στα πρώτα γίνεται πόλεμος, στα δεύτερα έχει και εκεί κίνηση, οπότε θα πάμε Ματρίτα που είναι το Nestin. Πλησιάζουμε το Nestin, ένα μισάωράκι λέει, 26 λεπτά λέει το GPS. Σε σχέση με τα άλλα σύνορα είναι στην μία ώρα στον δρόμο, αλλά γλιτώνουμε πάνω από μία ώρα καθυστέρηση, οπότε κερδίζουμε χρόνο. Έτσι. Μια χαρά, ο δρόμος είναι πολύ καλός, εξαιρετικός, απλά πας σιγά, πας 60 χιλιόμετρα. Δεν λέει κάτι. Τώρα είμαστε στη στάση και να πηγαίνουμε πρώτη νεκρά, πρώτη νεκρά, μια χαρά είμαστε. Μόλις περάσαμε τον έλεγχο στην Σερβία, βγήκαμε από Σερβία και κινούμαστε προς Κροατία. Μια χαρά όλα, μόνο τις ταυτότητες πήρε, δεν πήρε κάτι άλλο να δει. Όλα καλά. Μόλις μπήκαμε στον αυτοκινητόδρομο στην Κροατία και οδεύουμε προς Ζάγκρεπ. Δεν πληρώσαμε διόδια, πήραμε χαρτάκι εδώ και θα πληρώσουμε όταν βγούμε. Όπως βλέπετε παιδιά, ο δρόμος άδειος. Δεν υπάρχει αυτοκίνητο. Πληρώσαμε τα διόδια από τον Nestin που πήγα στον αυτοκίνητο που πήρα το χαρτάκι 17-60-17-30 κάπου εκεί, 260 χιλιόμετρα περίπου. Ωραίος ο δρόμος, της Σερβίας είναι καλύτερος όμως, ωραίος. 130 τόριο, κάπου 120-110 έπεφτε. Αλλά μια χαρά. Αλλά τρέχουν όλοι, δηλαδή πάω τώρα 135 και με προσφερνάνε με 170 και 180. Και λες τώρα να τρέχω κι εγώ. Αστυνομία δεν έχω δει πουθενά. Μία φορά αστυνομία στα Σκόπια και αυτό ήταν στο ΕΠΑ της εκεί που μπαίνει στην πρώτη πόλη, να το πω έτσι. Που είχε όριο 50 χιλιόμετρα. Δεν έχω δει κάτι εδώ. Μέχρι στιγμής τίποτα, μια χαρά. Ευκαιρία να δείξω και την εφαρμογή τώρα που έχω ίντερνετ. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή είμαστε στο Ζάγκρεμπ και η εφαρμογή αυτή σε βοηθάει να βγάλεις και βινιέτα online. Δεν χρειάζεται δηλαδή να κολλήσεις το αυτοκόλλητο, να ψάχνεις στο βενζινάδικο κτλ. Εδώ μας έχει όλα τα σύνορα, έτσι, να δείξω λίγο τα σύνορα που έχει. Θα τα δούμε και αύριο βέβαια που θα τα χρησιμοποιήσω για να πάω στην Κροατία, για να πάω, συγγνώμη, Σλοβενία. Λοιπόν, τώρα για τη Σλοβενία θέλουμε βινιέτα. Πατάμε εδώ, μας πηγαίνει σε σελίδα και βάζουμε Σλοβενία. Αυτές είναι οι χώρες όλες που χρειάζεται να έχεις βινιέτα. Σλοβενία, κατηγορία οχήματος ΙΧ, μία εβδομάδα, αναζήτηση. Λοιπόν, και γράφουμε τώρα σε ποια χώρα είναι το όχημά μας, πινακίδα κυκλοφορίας, 2 φορές την πινακίδα πινακίδας και ημερομηνία πότε το θέλουμε. Εμείς ξεκινάμε από αύριο, το βάλω από σήμερα, δεν λέει κάτι, είναι μία εβδομάδα. 20 ευρώ είναι από ό,τι βλέπω. Αυτά. Καλημέρα σε όλους. Ημέρα Τετάρτη, σήμερα Πέμπτη. Πέμπτη. Μέρα Πέμπτη. Μόλις φεύγω από Ζάγκρεμπ. Ώρα 8.30. Δροσούλα έχει, μια χαρά είμαστε. Οδεύουμε προς Αυστρία και μετά Γερμανία τώρα. Η στάση μας τώρα
ώρες λέει το GPS. Μια χαρά είμαστε. Παίρνουμε τώρα από το κινητόδρομο. Θα περάσουμε και τα σύνορα τώρα για Σλοβενία. Έχω βγάλει τη βινιέτα μου που είπα. 20 ευρώ ήταν. Τώρα αυτοκόλλητο και αυτά δεν ξέρω αν είναι πιο φθηνό, αλλά εντάξει. Γενικά έχω ακούσει πολλά ότι και το αυτοκόλλητο να βάλεις άμα δεν φαίνεται καλά μπορεί να σου στείλει πρόστιμο αργότερα και τέτοια. Ενώ η πινακίδα κάνει μπαμ όπως και να έχει. Λοιπόν, φτάσαμε τώρα εδώ στα σύνορα Σλοβενίας. Έχει μια ωρίτσα. Είναι 9 παρα 10 η ώρα, να δούμε τι ώρα θα ξεπερδέψουμε. Μια χαρά, μόλις περάσαμε τον έλεγχο δεν είχε κάτι, μια λωρίδα ήταν μόνο. Δεν κάναμε ούτε 5 λεπτά. Δεν μας έλεγξε κάτι στο καλό, κατευθείαν. Μια χαρά. Τα φώτα μου πέρα να ανοίξω μόνο. Νόμιζα ότι ισχύει μόνο για Σκόπια και Σερβία. Να έχουμε ανοιχτά τα φώτα, αλλά μου λέει τα φώτα πρέπει να τα ανοίξει και εδώ. Τα άνοιξα, εντάξει. Συνεχίζουμε. Και ο δρόμος για τη Σλοβενία είναι απίστευτος. Είναι μέχρι στιγμής ο καλύτερος δρόμος που έχω πατήσει. Είμαστε τώρα κάνα μισάωρο να μπούμε Αυστρία και κάτι έχει γίνει μπροστά, κάποιο ατύχημα. Και είμαστε τώρα κάνα δεκάλεπτο, τέταρτο με στάσιμο. Πρώτη νεκρά. Πάει λίγο, εντάξει, προχωράει κάπως η δουλειά. Τώρα η γραμμή, η κόκκινη από ό,τι βλέπω στο GPS θα είναι κάνα δεκάλεπτο ακόμα, 5 λεπτό. Μετά συνεχίζει κάτι, θα γίνει μπροστά μάλλον. Θα δούμε, γίνεται μάχη εδώ. Παιδιά, είμαστε εδώ κάνα μισάωρο, δεν υπάρχει μέλλον. Περίπου τώρα ένα 20 λεπτό είμαστε εδώ. Βάλε και το προηγούμενο ένα 20 λεπτό ακόμα, 40 λεπτά. Και το προηγούμενο άλλο 10 λεπτό. Ναι, να πάνε. Δεν ξέχαμε αυτό το δρόμο. Ποτέ όμως. Κάπως προχωράμε τώρα. Διαμαγείας μετά από 5 λεπτά. Φτάνουμε στο τέλος. Η ουρά είναι ατελείωτη πίσω. Τώρα σιγά σιγά περνάμε τα διόδια εδώ. Μόλις μπήκαμε στο μεγάλο τούνελ, 8 χιλιόμετρα λέει. 820, 820 ναι, δώσαμε, μια χαρά. Μόλις περάσαμε και τον έλεγχο στη Γερμανία, με σταματήσανε να με ρωτήσουν πού πάω και από πού έρχομαι. Στο παιδιά Ελλάδα και πάω στην πίστα. Τι είπες, μου λέει, ήρθες από Ελλάδα. Έτσι μου λέω, για την πίστα του λέω ήρθα. Πολύ γέλιο, εντάξει, μας αφήσαν τα παιδιά, μια χαρά όλα κομπλέ, δεν υπήρχε θέμα. Ούτε λεπτό δεν κράτησε η συζήτηση. Λοιπόν, φύγαμε τώρα για Μόναχο, όπου θα κοιμηθούμε κιόλας. Και αύριο το πρωί, Σάββατο, τη μέρα όχι ρε, ψέματα. Παρασκευή, ναι, αύριο θα πάμε Κολονία. Τα λέμε το Σάββατο. Θα πάω πίστα το πρωί. Να δούμε τι θα δούμε. Κάναμε μια αλλαγή στο πρόγραμμα γιατί κάτι δεν έβγαινε στο χρόνο και σε αυτά. Και πάω πίστα Παρασκευή. Ανοίγει 5 και είναι 5 παρα 10 τώρα και φτάνουμε σε 15 λεπτά λέει το GPS. Τώρα να δούμε, πρέπει να βγάλουμε εισιτήριο, κάρτα. Να βγάλουμε μια κάρτα, να πληρώσω 2 γύρους, 3. Να δούμε, ίσως έρθω και αύριο το πρωί. Πάνω θα έρθω και αύριο το πρωί. Ωραία, κάτι εργαλεία περνάνε από εδώ, γίνεται χαμός. Αναμένουμε για εισιτήρια, η πίστα έκλεισε λόγω ατυχήματος. Να δούμε τι θα κάνουμε. Γίνεται χαμός. Άνοιξε πριν λίγο η πίστα, κατάφερα πλήρωσα τους γύρους. 3 γύρους είναι 105 ευρώ το Σαββατοκύριακο, έτσι. Και την Παρασκευή πιάνει 35. Λοιπόν, είμαι ήδη ένα δεκάλεπτο σταματημένος τώρα και περιμένω, παιδιά, 1,5 χιλιόμετρο είναι μέχρι την πίστα από εδώ. Και είναι 4 ουρές αυτή τη στιγμή. Μέχρι εκεί δεν προλαβαίνουμε και η πίστα κλείνει σε μισή ώρα ακριβώς.
Δεν θα προλάβω. Θα έρθω αύριο το πρωί, δεν πειράζει. Το ξενοδοχείο από εδώ είναι 3 λεπτά. Μεγάλη υπόθεση αυτό. Από ό,τι φαίνεται θα προλάβουμε να κάνουμε ένα γύρο με το ζόρι, δηλαδή για να δούμε, γιατί γίνεται χαμός εδώ. Λέει τώρα πάνω. Δεν έχει τελειώσει ακόμα η ώρα. Έχουμε άλλο δρόμο από εκεί που μπαίνει στην πίστα επίσης. Και πίσω μου έχω άλλους 2 δρόμους που χωρίζονται. Πολλά αυτοκίνητα, θα γίνεται χαμός. Πάλι αύριο 2 γύρους, η εμπειρία ήταν απίστευτη. Τρομακτικό, τρέμω ακόμα. Μπήκα, το ζόρισα, ναι, αλλά εντάξει, Παναγία μου, δηλαδή απίστευτο. Απίστευτο. Είναι καμία σχέση, δηλαδή ζαλίζεσαι, εσύ λες και είσαι στο Λούφα Πάρκ να πούμε και κατεβαίνεις έτσι. Απίστευτο. Η εμπειρία είναι, δεν το συζητώ. Απίστευτη εμπειρία ξανά. Ήμουνα καλύτερα σήμερα από ό,τι χθες. Το αισθανόμουν καλύτερα, μάλλον επειδή έτρεξα και χθες και ξύπνησα μόλις πριν μισή ώρα. Ξύπνησα για το καφεδάκι μου. Ενώ χθες οδηγούσα από τις ώρες ήμουν ψιλοκουρασμένος. Προτείνω, παιδιά, να πάτε πρωί. Τέλειο. Φεύγουμε τώρα να χωρούμε για. Έτσι να βγούμε εδώ, να χωρούμε για Αυστρία. Να κοιμηθούμε. Σάββατο σήμερα, ναι. Και Κυριακή Σερβία και Δευτέρα είμαστε πίσω, Ελλάδα.
2 Αυστρία. Τώρα πάμε, οδεύουμε προς Ζάλτσμπουργκ, όπου θα μείνουμε κιόλας. Σήμερα είναι Σάββατο. Ευτυχώς δεν έχει κίνηση προς Αυστρία, αλλά προς Γερμανία πάνω γίνεται χαμός. Πάλι καλά. Λοιπόν, Σάββατο σήμερα, κοιμόμαστε, ξυπνάμε Κυριακή και φεύγουμε για Σερβία, όπου θα ξαναμείνουμε, και Δευτέρα με το καλό φτάνουμε, επιστρέφουμε πίσω. Καλημέρα σε όλους. Μόλις φύγαμε από Αυστρία, Ζάλτσμπουργκ, και κινούμαστε προς Γκράζ. Σε λίγο να δούμε την εφαρμογή, να δω τι γίνεται στα σύνορα Σερβίας, αν και δεν νομίζω να είναι κίνηση προς τα πίσω. Εδώ προς τη Γερμανία έχει αρκετή κίνηση απέναντι μου, από χθες δηλαδή, γίνεται χαμός. Τώρα ο δρόμος καφικάς είναι άδειος, είμαστε πολύ άνετοι. Θα δούμε πώς θα είναι και η υπόλοιπη πορεία. Φτάνουμε σύνορα Κροατίας-Σερβίας, τώρα σε καμιά ώρα, 2 λεπτά GPS. Θα πάω από τα κεντρικά σύνορα, γιατί είδα δεν έχει κίνηση. Οπότε μια χαρά, γλιτώνουμε και χρόνο σε σχέση με τις ουράλες. Μια χαρά όλα, μόλις περάσαμε Σερβία, φάγαμε ένα 35 λεπτό καθυστέρηση. Εντάξει, άμα πήγαινα τον άλλο δρόμο θα κάναμε συν 1,5 ώρα εκεί, δηλαδή μια ώρα, αλλά δεν θα ήμασταν στάση. Εντάξει, οκ, καλά ήταν, δεν ήταν άσχημα. Απλά έχει πολύ ζεστό, έχει 37 βαθμούς έξω. Μια χαρά, συνεχίζουμε προς Νις, όπου θα κοιμηθούμε πάλι στο ίδιο σημείο, και Δευτέρα αύριο παίρνουμε Ελλάδα με το καλό. Καλημέρα σε όλους. Αναχωρήσαμε πριν μισή ωρίτσα από Σερβία, Νις. Τώρα πλησιάζουμε τα σύνορα. Θα πάω από τα σύνορα που ήρθα, με τις στροφές, γιατί είδα στην εφαρμογή με τις κάμερες ότι γίνεται χαμός, και αυτό 6,5 ώρα το πρωί που σηκώθηκα. Τώρα η ώρα είναι 7 και 20 και φαντάζομαι θα είναι χειρότερα, οπότε θα πάω από το άλλο σύνορο. Σε περίπου κάνα 10 ώρα θα είμαστε σπίτι λογικά. Αμαλιάδα, χωρισμός, κάτω την Πάτρα όσοι δεν ξέρουν. Πήγαμε. Μια χαρά, μόλις περάσαμε σύνορα Σερβία-Σκόπια. Μας ελέγξαν Σερβία τώρα, αυτή τη φορά οι Σέρβοι, στο Εύγα. Τα άνοιξα όλα. Μας έβαλε μέσα, μας έψαξε κιόλας πορτοφόλια, τσαντάκια, βαλίτσες, τα ανοίξαμε όλα χύμα. Εντάξει, μια χαρά. Δεν κάτσε 10 λεπτά η διαδικασία, δεν ήταν για κανείς άλλος εκεί. Οπότε προχώρησε γρήγορα η δουλειά. Μια χαρά. Τώρα φεύγουμε, συνεχίζουμε για Σκόπια, Ελλάδα. Μόλις μπήκαμε Ελλάδα, περάσαμε τα σύνορα. Στα ελληνικά εδώ μας ελέγξανε που πάνε να ανοίξω καπό, αν έχω τσιγάρα και αλκοόλ, αυτά εντάξει, τα γνωστά. Μια χαρά περάσαμε. Θέλουμε τώρα 5,5 ωρίτσες. Κάτι ακόμα που ξέχασα να συμπληρώσω. Το αυτοκίνητο το οποίο έκανα ταξίδι είναι ένα Volkswagen Corrado 20 μετατροπή HGU Disato, 150 άλογα μαμά. Δεν έχει μπει πρόγραμμα στο αυτοκίνητο. Εννοείται ότι δουλεύει ρολόι. Δεν χρειάζεται κάτι να πω για το βάλετε το κινητήρα, έτσι. Αξιόπιστος, οικονομικός, τα πάντα όλα. Μας έβγαλε παλικάρια. Φτάσαμε, τώρα σε ένα 20 λεπτό είμαστε εκεί, είμαστε σπίτι, Αμαλιάδα. Λοιπόν, τι να πω, μετά από 5.400 χιλιόμετρα, εξαιρετικό ταξίδι. Οι δρόμοι πολύ καλοί παντού, εκτός Σκόπια λίγο χαλάει, αλλά εντάξει, είναι μικρή απόσταση μέχρι τη Σερβία. Εννοείται θα ξαναπάω και σκέφτομαι πολύ σοβαρά να μετακομίσω Γερμανία. Έτσι, αν ανατρέψει την ταχύτητα, την πίστα και την ποιότητα, η Γερμανία είναι μονόδρομος, δεν υπάρχει κάτι άλλο. Εξαιρετικά όλα. Τι άλλο, φθηνά τα πράγματα, το κάψιμο φθηνό, δεν κάψαμε πολύ. Δηλαδή, συμφέρει να πας οδικός παρά με πλοίο ή με αεροπλάνο. Ειδικά αν είστε παραπάνω από 2, 3, 4 ξέρω εγώ, για να μοιραστούν τα καύσιμα. Πολύ ωραίο ταξίδι. Δεν κουράστηκα καθόλου. Το είχα σπάσει, εντάξει, το είχα ανοίξει, 6 μέρες κράτησε. Μπορούσα να το κάνω πισέρι, αλλά εντάξει, ο αδερφός μου δυστυχώς δεν έχει δίπλωμα. Ήμουν μόνος μου. Να πεις ότι θα έκανα φίλο, ήμασταν 3-4 και είχαμε και 4 δίπλωμα, θα ήταν αλλιώς. Μπορεί να πηγαίναμε και επί τόπου. Αλλά εντάξει, δεν υπάρχει θέμα.
Δρομές πανέμορφα όλα, το Ζάγκρεπ ειδικά, πολύ ωραίο το Ζάγκρεπ. Και η Γερμανία, Μόναχο, Ήμιλο στρατηγή, στο μουσείο της Audi, μουσείο BMW, μουσείο Mercedes, μουσείο Porsche. Αξίζει να τα επισκεφτείτε αυτά, είναι πανέμορφα. Εγώ πήγα στο μουσείο της Audi, ήταν εξαιρετικό. Τι άλλο, αυτά. Θα φτιάξω ένα βιντεάκι, πιστεύω να βγει ένα ωραίο αποτέλεσμα. Θα γράψω τώρα στο τέλος τι στοίχησε, βενζίνες, διόδια, τα πάντα όλα. Υπόψη να πω ότι η βενζίνα ήταν παντού φθηνή, εκτός από επί του δρόμου, Αυστρία και Γερμανία. Έβαλα 3 φορές έξω, πάνω στον δρόμο δηλαδή, ήταν 2,20-2,30. Συν ότι έκαψα τουλάχιστον ένα 50 στην Autobahn, όπου άνοιγε δηλαδή ο δρόμος και είχα ελεύθερο όριο, πήγαινα με 160-180 σταθερά. Πάρα πολύ ωραίοι δρόμοι, αυτοκίνητα, τέλεια τα πράγματα, πολύ ωραία. Οπότε εκεί σίγουρα έκαψα ένα 50 με την ταχύτητα. Αλλά εντάξει, ευχαριστήθηκα και εννοείται φτάσαμε μια ώρα αρχίτερα. Γιατί τώρα με 130 ώρια και τέτοια δεν πάει πουθενά, δεν φτάνει πουθενά. Έτσι. Μια χαρά. Ευχαριστώ πάρα πολύ όσοι παρακολουθήσατε. Και αν έχω ξεχάσει κάτι να πω, κάτι θέλετε να πείτε, να συμπληρώσετε, να αφήσετε σχόλιο και να το γραφτήσω όπως θα πάνε. Ευχαριστώ πολύ.